Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να κάνουμε το runner που είναι στη φωτογραφία του εξώφυλλου του βίντεο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο runner. Να ξέρετε ότι μέσα στα κανάλια μου και τα 4 έχω κατοχυρώσει πνευματικά δικαιώματα. Που σημαίνει ότι φτιάξετε από τα δικά μου κανάλια, υποχρεούστε σε οποιαδήποτε πλατφόρμα και να το ανεβάσετε, να δώσετε το όνομά μου καθώς και βίντεο. Πάμε να αρχίσουμε το συγκεκριμένο runner. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε. Έχουμε κάνει 2 αλυσίδες. 1, 2, 3. Στην τρίτη μου αλυσίδα βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και περνάω και με την άλλη να κλείσω με βουβό. Περνάω δίπλα, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και από την άλλη μου πάλι να περάσω να κλείσω με βουβό. Τώρα θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω πάλι με βουβό και θα πάω να κάνω και 3 αλυσίδες στον αέρα. Θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή μέσα στην τρυπίτσα, πάλι άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Τώρα θα χρειαστεί να περάσω απέναντι. Έκανα 2, στην από πάνω μου σειρά θα κάνω 3 αλυσίδες. 1, 2 και άλλη 1, 3. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, ξαναμπαίνω μέσα στην τρυπίτσα ώστε να κάνω 2 ποδαράκια. Ένα που θα κάνω τώρα και θα πάρω κλωστή, άλλο ένα θα κάνω τώρα, μετά, δηλαδή αυτή τη στιγμή. Τώρα πάλι 3 αλυσίδες, ώστε να πάρω κλωστή, να μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και να κάνω 2 ποδαράκια. Ένα και άλλο ένα, 2 ποδαράκια. 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή μέσα στην τρυπίτσα, θα κάνουμε 2 ποδαράκια. Ένα και άλλο ένα, 2. Τώρα θέλω να, ό,τι έκανα από αυτό μου το σημείο μέχρι τα εδώ, θέλω να μου το κάνετε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά. Λοιπόν, τώρα τελειώσαμε, έκανα τις 4 μου αλυσίδες, θα περάσω εδώ 1, 2, 3 στην τρίτη μου, ώστε να βάλω το βελονάκι μέσα να τραβήξω, να κλείσω με βουβό, θα περάσω στο διπλανό ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω και από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βουβό και θα πάω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με βουβό. Πάλι να κάνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα, θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή μέσα ξανά στην ίδια τρυπίτσα, να κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή ξανά μέσα, άλλο ένα ποδαράκι. Βλέπετε, τώρα θα χρειαστεί να πάω πάλι απέναντι. Αυτή τη φορά θα κάνω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4 και 1, 5. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή ξανά μέσα, άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή ξανά στο ίδιο σημείο. Βλέπετε, 5 αλυσίδες πάλι. 1, 2, 3, 4 και 1, 5. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω 2 ποδαράκια. Ένα και άλλο ένα, 2. Τώρα θέλω να μου κάνετε ό,τι κάναμε από αυτό μας το σημείο μέχρι τα εδώ, θέλω να μου το κάνετε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, έχω κάνει 5 αλυσίδες και τώρα θα πάω 1, 2, 3 στην τρίτη μου αλυσίδα, το βελονάκι μου τραβάω, παίρνω και από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βουβό, πηγαίνω δίπλα, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, παίρνω κλωστή, περνάω από την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βουβό, παίρνω κλωστή μέσα στην τρυπίτσα και μετά στην άλλη μου θηλιά. Στη συνέχεια 3 αλυσίδες στον αέρα, παίρνω κλωστή και κάνω ένα ποδαράκι, παίρνω κλωστή και κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Από εδώ και πάνω θα αρχίσει το κύριο μέρος του σχεδίου μου. Θα χρειαστεί όμως να κάνω 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στην ίδια τρυπίτσα και θα κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο ένα, 3. Στη συνέχεια 1, 2, 3 αλυσίδες, πάω να κάνω την μπλέξη αράχνη, που σημαίνει ότι θα μπω σε αυτό εδώ που έχω τις αλυσίδες μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω τις 2 κλωστές μου και θα τις περάσω μέσα, θα πάρω την κλωστή μου, την περάσω μέσα από τις 2 μου τις θηλιές να κλείσω με ένα άριχτο. Στη συνέχεια πάλι 1, 2, 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, μπαίνω εδώ μέσα στη τρυπίτσα μου και κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο ένα, 3.
Συνεχίζω να κάνω 1-2 αλυσίδες και μπαίνω μέσα στη τρυπίτσα, τραβάω και κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Βλέπετε? 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Πάω να κάνω πάλι την μπλε ξαράχνη. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω τις 2 μου θηλιές μαζί. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Παίρνω κλωστή, μπαίνω εδώ μέσα στη τρυπίτσα και κάνω 2 ποδαράκια. 1 και άλλο 1, 2 και άλλο 1, 3. Ώστε να κάνω 2 αλυσίδες και να πάρω κλωστή, να μπω μέσα στη τρυπίτσα, να τραβήξω και να κάνω πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Τι θέλω να μου κάνετε? Ό,τι έκανα από αυτό το σημείο μέχρι τα εδώ θέλω να μου το κάνετε γύρω-γύρω μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, εγώ πήγα και έκλεισα σε αυτό το σημείο. Τώρα θα πάω ακριβώς εδώ. Θα πάω να κάνω έναν κόμπο γύρω από το δάχτυλό μου, γιατί αλλάζω χρώμα. Θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω και τα άλλα 2 δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω τον κόμπο μου. Και πάω, αφήνω το ένα ποδαράκι, πάω εδώ στο δεύτερο, βάζω μέσα το βελονάκι μου, παίρνω την κλωστή μου, την περνάω μέσα, τραβάω και στη συνέχεια πάω να κάνω αλυσίδες. 1, 2, 3. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ δίπλα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Εσείς καλό είναι να το κάνετε ή μονόχρωμο ή δίχρωμο, ανάλογα πώς θέλετε. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στη τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή στην ίδια τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια, 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω ξανά μέσα στη τρυπίτσα και θα κάνω 2 ποδαράκια. 1 και άλλο 1, 2. Τώρα θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω το δίπλα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Βλέπετε? 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάρω κλωστή, θα αφήσω το ένα ποδαράκι, θα πάω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή μέσα εδώ στην τρυπίτσα, 2 ποδαράκια. 1 και άλλο 1, 2. 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, μπαίνω μέσα στην τρυπίτσα και κάνω 2 ποδαράκια. 1 και άλλο 1, 2. Και παίρνω κλωστή, επάνω στο ποδαράκι θα πατήσω, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, δίπλα εδώ άλλο ένα ποδαράκι. Τώρα το έχω κάνει 1, 2. Θα χρειαστεί να το κάνετε αυτό 9 φορές. Δηλαδή, έχω κάνει 2, θα χρειαστεί να κάνετε άλλα 7. Τι θα κάνετε? Ό,τι έκανα από ένα, αυτό το σημείο μέχρι τα εδώ, θα το κάνετε ώστε να έχετε 7 μύτες ακόμα. Συνολικά 9. Και μόλις τελειώσετε και έχετε 9 μόνο μύτες, θα σας πω και τη συνέχεια.